ζητήσω συγγνώμη. Ναι, για τον πόνο που του προκάλεσες. Δηλαδή θα πάω στο Φώτη και θα του πω: Φώτη, πραγματικά 1000 συγγνώμη. Αλλά από τη στιγμή που είδα το σώμα του Λάλου, αποφάσισα ότι θέλω να είμαι άντρας. Είσαι σίγουρη γι' αυτό? Γιατί εγώ δεν είμαι. Άκου, Χαρά. Ό,τι και να κάνω, ό,τι και να αποφασίσω, η αλήθεια είναι μία. Είμαι ο Λεωνίδας Λάλος. Και αυτό το πράγμα δεν αλλάζει. Αυτό θα είμαι πάντα. Ο Φώτης δεν μπορούσε να πιστέψει ότι η Λόλα που γνώριζε μέχρι εκείνη τη στιγμή ήταν ίδια με τη γυναίκα που του φέρθηκε τόσο τιμωτικά. Λυπάμαι. Πως η Λόλα, που είχε αγαπήσει με όλη του τη δύναμη, ήταν αυτή που το επιφύλαξε τη μεγαλύτερη προδοσία. Λόλα! Τη μεγαλύτερη προσβολή που υπάρχει για έναν άντρα. Την είχε επιλέξει σαν γυναίκα της ζωής του. Και αυτή τον άφησε μόνο στην εκκλησία, ντυμένο γαμπρό, με το γοβάκι της στο χέρι. Μπάχτη πάνω, δεν ακούς? Ήρθε, ξαναγύρισε. Τι, ποιος, ήρθε η Λόλα? Έκπληξη! Κοριτσάκι μου, χαρά μου, καρδούλα μου, καρδούλα μου. Φώτη μου, παιδί μου. Ήθελα να έρθω στο γάμο ξαφνικά για να σας κάνω έκπληξη, αλλά καθυστέρησε η πτήση. Βλέπεις, έρχομαι και από την άκρη της γης. Έχεις δει στο χάρτη που είναι η Αυστραλία, έτσι? Βέβαια, δεν θα ήξερα που είναι η γιαγιά μου. Κοριτσάκι μου, εσύ λοιπόν πώς είναι η νεόνυμφη? Το γαμπρό τον βλέπω. Κουρασμένος, τα ξέρω αυτά. Καλεσμένη ορθοστασία, να πρέπει να τους χαιρετήσεις όλους, να πιεις μαζί του, να βγεις φωτογραφίες στα τραπέζια. Ελάτε, ναι, πείτε μου πώς ήταν ο γάμος, ήρθαν όλοι? Πάντως τον γαμπρό τον βλέπω κούκλος με τον γαμπριάτικο. Και εσύ, μωράκι μου, είναι ένα παρανυφάκι, έτσι? Και η νύφη σίγουρα όμορφη. Πού είναι, ξεκουράζεται, θέλω να τη δω. Λόλα! Λόλα! Ειρήνη. Έλα εδώ λίγο να κάτσεις, γιατί είσαι και από το ταξίδι κουρασμένη και μη σου έρθει απότομα. Κάτσε. Τι, Φώτη μου, για αυτό το πράγμα? Λοιπόν, ο γάμος τελείωσε πριν καν γίνει. Μα γιατί? Η νύφη το σκάσε. Παπα, τι συμπεριφορά ήταν αυτή και τις ένιωθα εγώ τις δονήσεις της Λόλα στο γάμο. Σαν κομπρεσέρ πήγαινε. Ρε, Ερβιδάκι μου, πρέπει να καίει αυτό. Βρωμάει. Μα επειδή βρωμάει κάνει δουλειά. Διώχνει τα ανεπιθύμητα πνεύματα. Αν είχα κάψει μερικά τέτοια στο γάμο, θα είχαν πάρει όλη την κακή ενέργεια από τη Λόλα και δεν θα το είχε σκάσει. Τι χουνέρι ήταν αυτό. Καλά, έτσι και γινόταν αυτό σε άλλες εποχές. Είχαν βγει μαχαίρια. Ματωμένος γάμος θα είχε γίνει. Τώρα που είπες ματωμένος γάμος. Είχα δει λοιπόν παλιά ένα έργο με την Παξινού. Ναι, το θυμάμαι. Όχι, δεν το θυμάστε, το είχαμε δει μαζί, γιατί εγώ όταν έπαιζε η Παξινού ήμουν αγέννητη. Το είχα δει σε ένα αφιέρωμα στην τηλεόραση. Λοιπόν, ήταν ένα έργο που αυτή έκλαιγε για το γιο της που ήταν γαμπρός. Και την ημέρα του γάμου τον είχε εγκαταλείψει η νύφη, όπως καλή ώρα η Λόλα, και είχε πάει να βρει τον εραστή της. Και τότε οι άντρες βγάλανε μαχαίρια και σκοτωθήκανε. Λάθος φινάλε και το έργο, Γιατί να σκοτωθούν οι άντρες, παιδάκι μου? Κανονικά θα πρέπει ο γαμπρός να σκοτώσει την άπιστη. Να το κάνει αυτό η Λόλα στο Φώτη μου, είναι ασυγχώρητη. Γι' αυτό κι εμείς μετακομίζουμε στη Κρήτη. Ωραία. Μ' αρέσει η Κρήτη. Θες να έρθεις κι εσύ? Ασφαλώς, μωράκι μου, ασφαλώς. Θα τηλεφωνήσω στο γιο μου ότι δεν θα γυρίσω πίσω.
Από ό,τι βλέπω εσείς με έχετε περισσότερη ανάγκη. Θα καταλάβει. Ο γιος μου ξέρει ότι τον αγαπώ πολύ. Όπως ξέρει ότι αγαπώ και εσάς το ίδιο. Έπειτα μην ξεχνάμε ότι τον μπαμπά σου τον έχει σαν αδερφό, μαζί τους μεγάλωσαν. Θα καταλάβει. Και δόξα τω Θεώ δεν με έχει και τόσο ανάγκη όσο νόμιζα. Έχει εκεί πέρα κουβερνάντες σπουδαγμένες που ξέρουν πώς να μεγαλώσουν οι παιδιά. Και το ευχάριστο δεν σας το είπα. Με τον καινούριο χρόνο η εταιρεία του τον στέλνει εδώ στην Ελλάδα. Αφήστε που δεν μπορούσα και τα αυστραλέζικα, ούτε τους Αυστραλούς. Τι να σου πω ρε παιδάκι μου, οδηγούν ανάποδα. Ότεψα να σκοτωθώ 5 φορές. Ειρήνη, σε ευχαριστώ πολύ. Τι με ευχαριστείς παιδί μου. Αχ, μπορεί να μη σε γέννησα, αλλά είσαι γιος μου, εγώ είμαι σαν μάνα σου. Αγάπη μου. Αχ, εγώ δεν σε μεγάλωσα και τώρα μεγαλώνει και τη Μελίνα μας. Παραπάνω από μάνα σου. Καλά, έτσι και ήταν άλλος κριτικός στη θέση του, θα την είχες φάξει τη Λολή στο γόνατο. Κριτικός είναι ο Φώτης. Ναι. Και γιατί τον λένε Στεργίου και όχι Στεργάκη? Τι να σου πω κι εγώ, ρε Ελβίρα μου. Και ο Ελευθέριος Βενιζέλος κριτικός ήταν. Δεν τον έκανε Βενιζελάκι. Ναι, αλλά γιατί δεν βράζει λίγο το αίμα του, να ζητήσει εκδίκηση, να κάνει μια βεντέθα, να τραβήξει το μαχαίρι και να... Τι λέτε εσείς για μαχαίρια? Τίποτα αγάπη μου, τίποτα. Εσύ τώρα είσαι σε ενδιαφέρουσα. Δεν κάνει να ακούς για αγριότητες. Αργύρι με τις πεις ότι ο Φώτης έπρεπε να σφάξει τη Λόλα στο γόνατο. Τι? Άστα Ναταλάκι μου, άστα. Η Λόλα παράτησε σύξυλο το Φώτη στην εκκλησιά. Έλα μη μου λες, τραγικό. Μεγάλη ταπείνωση, παιδί μου. Εγώ δηλαδή, αν μου το κάνανε αυτό, δεν ξέρω ως που θα είχα φτάσει. Μάλλον θα είχα ξαναπάει στο Θιβέτ. Ναι. Μωρέ, κρίμα ο Φώτης όμως. Θα πρέπει να είναι πολύ στενοχωρημένος. Δεν του άξιζε κάτι τέτοιο. Αδελία. Αδελία, είσαι καλά? Μήπως έχεις πυρετό? Τι ήταν αυτό που είπες? Εσύ τώρα κανονικά έπρεπε να πεις ότι καλά να πάθει που διάλεξε την τρελή από μένα και να τρέξεις να τον παρηγορήσεις για να του την πέσεις. Αμάν βρε μαμά, που τάχα μου βλέπεις τις άβρες και το κάρμα, ούτε την κόρη σου δεν ξέρεις καλά-καλά. Αμφισβητείς τη σύνδεσή μου με το σύμπαν, την επαφή μου με τον ανώτερο εαυτό. Ναι, μαμά, ναι. Γιατί μου είπες ότι αυτά που κάνω θα τα πληρώσω 7 φορές το καθένα. Και ότι το σύμπαν θα με τιμωρήσει για όλα αυτά και θα μου συμβεί κάτι πάρα πολύ κακό. Αλλά το σύμπαν μου έστειλε τον τελειότερο άντρα του κόσμου κατευθείαν στην αγκαλιά. Αχ, μακάρι αγάπη μου, μακάρι. Αχ, καλότυχο να είσαι. Καλότυχο κορίτσι. Μόλις εσύ καλότυχο είσαι. Αυτός ο δύσμυρος τι φταίει. Λεωνίδα! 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 Βοήθεια! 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 Βλέπω τη νύχτα της έκλειψης Πανσελίνου. Αυτή τη νύχτα θα ξαναγίνεις αυτός που ήσουν. Ο Λάλος. Ο Λεωνίδας Λάλος. Τη νύχτα της έκλειψης της Πανσελίνου, οι εραστές πρέπει να είναι μαζί. Αυτό θα κάνεις κι εσύ. Θα είσαι μαζί με τον αγαπημένο σου. Αλλιώς θα μεταλλαχθείς αυτό που ήσουν πριν. Ξαναγίνεις Λεωνίδας Λάλος, θες δεν θες. Έναν αξόρκι δεν μπορεί να τα αλλάξει αυτό. Νόμιζα ότι μόνο στις ταινίες γίνονται αυτά. Στα καλά καθούμενα ρε παιδί μου έφυγε τρέχοντας, λες και της είχαν βάλει νεύτη. Ο καημένος ο Φώτης.
Πρέπει να είναι πολύ χάλια, Και πετάξαν και τόσα λεφτά. Αυτά δεν πήγανε χαμένα, ανακυκλώθηκαν. Αφού εγώ και ο Νίκος βρήκαμε έτοιμη κατάσταση για να παντρευτούμε. Ουδέν κακό να μηγιάς καλού. Τουλάχιστον το κουκούλωσες εσύ. Ναι, παιδάκι μου, και τζάμπα. Τυχερός ο Νίκος. Αυτός είναι γεννημένος τζαμπατζής. Για πες μου για την πρώτη νύχτα του γάμου σας. Αυτό που λένε είναι αλήθεια. Είναι η ωραιότερη νύχτα για μια γυναίκα. Και όχι επειδή συμβαίνει κάτι διαφορετικό, αλλά γιατί η γυναίκα είναι διαφορετική. Ναι. Και τι διαφορετικό έχει? Επώνυμο. Τώρα με λένε Τζούλια σε καφιά. Χάλια ακούγεται. Σε παρακαλώ. Το επώνυμο αυτό είναι πολύ διάσημο. Έχει εμπνεύσει πολλούς καλλιτέχνες. Ναι, είναι γνωστή η Άρια. Στα Τρίκαλα, στα δυο στενά, σκοτώσανε το σακαφιά. Αρκεί που παντρεύτηκα. Όλα τα άλλα περισσεύουν. Καλημέρα, κορίτσια. Τι έγινε, Βίκη? Πού πήγατε χθες με την Ναταλία? Στο ψυχιατρίο. Και μας κάναν και μια σούπερ προσφορά 2 στην τιμή του ενός. Και το σκέφτεστε για μόνιμα. Κορίτσια, από σήμερα είμαι κυρία. Όχι ότι δεν ήμουν δηλαδή. Δεν καταλαβαίνω. Από σήμερα είμαι κυρία Βίκη Έξαρχου. Τι? Καλέ, εσύ ψώνισες από σβέρκο. Γιατί μιλάς κι εσύ που πήρες το σακαφιά? Τι? Κουμπαρούλα μου εσύ. Μη. Το κουμπαρούλι είναι πολύ λαϊκό. Αν θέλεις κουμπάρα ή best lady. Ωραία, best lady. Να, η εξουσία με τη διαπλοκή. Μπράβο, κυρία Έξαρχου. Ενώ εσύ που έκανες κουμπάρα τον Αργύρι δεν είσαι διαπλεκόμενη, Εμένα είναι ο πατέρας μου ο κύριος Αργύρης. Ναι, καλά, τραγούδα. Και εμένα η Βίκη είναι παραλίγο μητέρα μου. Έλα, κουμπάρα, το χοντρένεις τώρα. Ναι, το χοντρένω. Τι καθόσαστε, θα ανοίξει κι άλλη λεκάνη σας. Για σένα είναι αυτό, Τζούλια μου. Λοιπόν, δεν είναι εδώ καφενείο. Δουλέψτε. Πάμε να πιούμε ένα καφεδάκι. Πάμε, κουμπαρούλα. Πάμε να πιούμε ένα καφεδάκι. Τι ξενές και οι δύο? Εάν δεν ταιριάζανε, δεν θα συμπεθεριάζανε. Θα συμφωνήσω μαζί σας, κυρία Σακαφιά. Κυρία Σακαφιά, καλημέρα σας. Ναι. Μου το έκλεισαν. Ο κουμπάρος που είναι? Το γνωστό. Παρακολουθεί τη Λόλα για να αποδείξει ότι είναι ο Λάλος. Μήπως δεν έπρεπε να τον βγάλουμε από το ψυχιατρίο? Α, αγαπούλα μου, εμένα μου αρκεί που έγινε κυρία Έξαρχου. Τώρα αυτός αν δεν θέλει να συνέλθει και να εκμεταλλευτεί την κατάσταση, πρόβλημά του. Α, στον τρελό, στην τρέλα του. Έλα, μην το παίζεις σκληρή, αφού τον λατρεύεις. Βικάκι μου, θα σου πω τώρα το καλύτερο. Θα σου πω τι έγινε χθες, αφού φύγατε. Βρήκα τον έρωτα της ζωής μου. Στο ψυχιατρίο. Ναι. Για λέγε. Πω, δεν ξέρω τι να κάνω. Είμαι τελείως ηλίθια, δείχτείτε. Πω, χαρά, θέλω να πεθάνω. Σταμάτα, σε παρακαλώ. Μη μου λες να σταματήσω. Εγώ πονοκέφαλο και είμαι εξαντλημένη. Γιατί νομίζω ότι εγώ είμαι σε καλύτερη κατάσταση. Όλη την ώρα μου λες τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Δεν σ' αντέχω άλλο. Ναι, δεν είναι λίγο αυτό που πέρασα. Γιατί αυτό που πέρασε ο Φώτης. Ωραία, δεν είναι ώρα τώρα. Δεν αντέχεις να το σκέφτεσαι ή απλά δεν σε νοιάζει? Νομίζω ότι είναι κατάλληλη στιγμή να μου δημιουργήσει ενοχές. Το Φώτη ποιος θα τον βοηθήσει, μου λες? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Δεν σε νοιάζει τίποτα, έτσι? Μόνο τον εαυτούλη σου σκέφτεσαι. Δεν θα ησυχάσω αν δεν το βρω. Δεν με καταλαβαίνεις. Όχι. Όχι πια. Πού πας τώρα? Να κάνω τσίσα μου. Καλά, μην αργήσεις. Φώτη. Γεια σου, κουμπάρε. Έλα, κουμπάρα σου, έχω συνταρακτικά νέα. Τα κατάφερα. Τι, εξαφάνισες τη Λόλα από προσώπου γης? Αυτό δεν χρειάζεται να το κάνω εγώ, τα καταφέρνει από μόνη της. Περίμενε μισό λεπτό. Άκου, έχω φρέσκο πράγμα που σαλεύει. Φώτη, πραγματικά 1000 συγγνώμη. Αλλά από τη στιγμή που είδα το σώμα του Λάλου, αποφάσισα ότι θέλω να είμαι άντρας. Είσαι σίγουρη γι' αυτό? Γιατί εγώ δεν είμαι σίγουρη. Ό,τι και να κάνω. Ό,τι και να αποφασίσω, η αλήθεια είναι μία. Είμαι ο Λεωνίδας Λάλος. Και αυτό το πράγμα δεν αλλάζει. Αυτό θα είμαι πάντα. Έλα, είσαι ακόμα όρθια? Κουμπάρα, έμεινες κάγκελο, Τι είναι αυτά τα κουλά με το σώμα που είδε? Ούτε η μάνα μου δεν μιλάει έτσι. Είχε η Λόλα όραμα με τον Λεωνίδα? Δεν καταλαβαίνεις. Έπιασα τη Λόλα να ομολογεί ότι είναι ο Λάλος. Α, καλά. Είσαι τόσο αφελής.
Είμαι σίγουρη ότι σε είδε και τα έβγαλε όλα από το μυαλό της για να σε παγιδέψει. Όχι, κρυβόμουν, γιατί δεν με πιστεύεις. Κουμπάρε μου, μόλις βγήκες από το ψυχιατρίο, μην το ξεχνάς. Από θέση δεν είσαι και πολύ αξιόπιστος. Μα δεν το είπα εγώ. Η Λόλα το είπα από μόνη της, δεν το άκουσες. Κάτι σκαρώνει, κάτι πολύ επικίνδυνο. Κι αν ήμουν στη θέση σου, θα πρόσεχα. Ναταλιά, έχω στα χέρια μου μια μοναδική ομολογία. Η Λόλα ομολογεί ότι είναι ο Λάλος. Είναι η Λόλα και ο Λάλος μαζί. Φτάνει πια με τη Λόλα. Δεν με νοιάζει αν είναι μεταλλαγμένη ή αν είναι ο Στόρμι ή Miss Fantastic. Το μόνο που με νοιάζει, Γρηγόρη, είναι το μέλλον του παιδιού μου και της εταιρείας μας. Ωραία. Ανέλαβε εσύ την εταιρεία και θα αναλάβω εγώ τη Λόλα. Εντάξει, κουμπαρά. Βρε κόλλημα. Εντάξει, Γρηγόρη μου, εντάξει. Στον τρελό πρέπει να λες πάντα ναι. Έλα ρε παιδί μου, ρε, να χάσω εγώ τέτοιο δράμα. Από τη Στέλλα με τη Μερκούρη έχω να δω κάτι τέτοιο. Ναι, βέβαια, δεν ήταν τόσο θεαματικό. Ο Φώτης δεν φώναξε. Φύγε, Λόλα, κρατάω μαχαίρι. Κορίτσια, τι να πω κι εγώ, που ακόμα φοράω τη βέρα της Λόλας που γράφει το όνομα Φώτης. Να ευχαριστήσω το Θεό. Για να δω. Λεπτή την κάνανε. Τι τσιγκουνιές είναι αυτές και τη δικιά μου. Η δική μου είναι διακριτική, δεν είναι κραυγαλαία σαν τη δική σου. Όχι την κραυγαλαία τώρα. Έλα, τι μαλώνετε, Έτσι κι αλλιώς δεν είναι δικές σας. Εσύ την πήρες από τον Τρόφιμο και εσύ την πήρες από το Φώτη. Σωστό και αυτό. Γεια σου, Φώτη. Γεια. Θέλω να σας μιλήσω. Συγκεντρωθείτε, σας παρακαλώ, στην αίθουσα συσκέψεων όλοι. Εντάξει. Ναι. Κάτι συμβαίνει, Ναι. Τι θα μας πει άραγε. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει επιστροφή. Αφού αποφάσισα να ξαναγίνω Λεωνίδας. Δεν γίνεται, δεν μπορώ να μείνω στη μέση, δεν μπορώ να μείνω Λόλα. Ο Στεφάν. Έλα, Στέφανε. Ναι, το ξέρω ότι σε λίγο έχω εκπομπή. Μην πας. Έλα ρε Χαρά, τι έγινε, τι θα γίνει, θα έρθεις. Θέλω να έρθω, αλλά έχουν προκύψει κάτι θέματα. Κατάλαβα, με την ύφη που το έσκασε. Και εγώ τώρα τι να κάνω, τι να τους πω. Πες ό,τι θες. Σου έχω εμπιστοσύνη, απλά κάλυψέ με. Πες ότι έχω κολλικό. Ότι πέθανε η γιαγιά μου, ότι έχω 40 πυρετό. Αφιέρωσέ μου και το σχετικό τραγούδι. Οκ, θα δω τι μπορώ να κάνω. Α, μην ξεχάσω να σου πω, σε πήραν από τον Αντένα. Δεν το πιστεύω. Σήμερα βρήκαν κι αυτοί. Πες και σε αυτούς τα ίδια, τι να κάνω. Κλείστο, έλα. Σταμάτα, με μπερδεύεις. Όχι, Στεφάν, δεν το λέω σε σένα. Πες τους να μου τηλεφωνήσουν αύριο. Τι? Όχι, δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Εσύ τι λες να κάνω? Συγγνώμη, θα τα πείτε τώρα όλα. Στέφανε, πρέπει να σε κλείσω. Ναι. Σε φιλώ και σε ευχαριστώ πολύ, που με καλύπτεις. Εντάξει, έλα, φιλάκια. Δηλαδή τώρα τι κατάλαβες, ας πούμε, που του το έκλεισα στη μούρη του ανθρώπου? Έχω θέμα, εντάξει. Κι εγώ έχω θέμα. Μου έκαναν πρόταση για τηλεοπτική εκπομπή από τον Αντένα, αλλά θέλω αποκλειστικότητα και αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να αφήσω το ραδιόφωνο. Τι λένε, χαρασοβάρα, σιγά το δίλημμα. Εδώ πέρα εγώ δεν ξέρω αν θα μείνω άντρας ή γυναίκα. Μην το σηκώσεις τώρα. Να σου... Χαρά. Έλα, Στέφανε. Δεν είμαι ο Στέφανος. Είμαι ο Λεωνίδας. Ο Λεωνίδας Λάλος. Βασικά το σώμα του Λεωνίδα. Είναι εκεί η Λόλα. Ποιος είναι? Έλα ρε Χαρά τώρα, πάλι ο Στέφανος είναι έλεος, θα μας πρίξει. Ποιος είναι ρε Χαρά, έλα, λέει. Είναι... ο Λεωνίδας. Αν και ξέρετε όλοι τι έγινε, θα προτιμούσα να μην θίξουμε το γεγονός. Αλήθεια, πού είναι η Λόλα? Βίκη, σκάσε ή φύγε. Λοιπόν, σας έλεγα ότι δεν θα μιλήσω για αυτό που έγινε, δεν με απασχολεί πια. Απλά ήθελα να σας ανακοινώσω ότι αποφάσισα να φύγω από την εταιρεία. Τι? Όχι. Εύχομαι σε όλους τα καλύτερα, όχι μόνο στις ζωές σας, αλλά και στις δουλειές σας. Απλά ήθελα να σας πω ότι... Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Ως εδώ ήταν. Αντίο.
Ναι. Ναι. Γεια σου, Λόλα. Λεωνίδα. Εσύ. Ναι, είμαι ο Λεωνίδας. Δηλαδή, έχω το σώμα του Λεωνίδα. Είσαι η Εύα Μπατζόγλου. Ποια? Είσαι η Εύα, έχεις το σώμα μου και εγώ έχω το δικό σου. Α, ναι. Καλά, πώς βρήκες το τηλέφωνο μου, ποιος το έδωσε? Το τηλέφωνο... Μα αφού είμαι εσύ. Ναι, αλλά εγώ δεν θυμάμαι τίποτα για σένα. Ενώ εσύ πώς θυμάσαι? Εγώ πήγα στο σπίτι σου και δεν αναγνώρισα τίποτα. Είδα τη μάνα σου και δεν την ήξερα καν. Εντάξει, θα σου το πω. Εκείνη μου έδωσε το τηλέφωνο σου. Η μητέρα σου. Η μητέρα μου θέλω να πω. Στο έδωσε η Τζέννη. Μπράβο, Τζέννη. Θέλω να σε δω. Κι εγώ θέλω να σε δω. Βασικά σε είδα τις προάλλες. Κι εγώ σε είδα. Κι εγώ σε είδα και σου φώναξα, αλλά δεν μ' άκουσες. Ναι, έφυγα. Δεν άντυχα να βλέπω το σώμα μου. Το ξέρω πραγματικά σε καταλαβαίνω. Σε παρακαλώ, βρεθούμε. Μην με πιέζεις. Δεν ξέρω αν είμαι έτοιμη. Σε παρακαλώ. Έχεις το σώμα μου κι εγώ το δικό σου, πρέπει να με δω. Πρέπει να σε δεις κι εσύ και δεν γίνεται. Σε παρακαλώ, πρέπει να βρεθούμε, ξέρεις, σε ένα καφέ μπαρ που λέγεται Μπαρακούντα. Όχι, δεν το ξέρω. Ωραία, σημείωσε. Ναι, σημειώνω. Τα λέμε εκεί. Γεια. Χαρά με βρήκα. Απίστευτο. Απίστευτο. Με βρήκα. Τελείωσε. Δεν ξέρω. Τι λες, δεν ξέρεις? Αφού τώρα θα με ξαναδώ. Θες να έρθεις μαζί μου? Όχι. Αυτό που πραγματικά θέλω είναι... Τι? Να τηλεφωνήσεις στο Φώτη. Θα το κάνω, Χαρά. Θα το κάνω αργότερα. Εντάξει. Δεν ξέρω τι να βάλω, εγώ άγχος. Τι να βάλω? Δεν ξέρω. Πάω μέσα. Ώστε το αποφάσισες. Φεύγεις, Θα μου λείψεις. Θα μου λείψεις πολύ. Και η Μελίνα μου άρεσε που κάναμε παρέα. Κόψτε, Ναταλία, σε παρακαλώ, έχω δουλειά. Ξέρεις πως ένιωθω για σένα, δεν λέω ψέματα. Μιλάς εσύ για ψέματα. Εσύ που μου είσαι φλωμός στο παραμύθι. Μετάνιωσα, Φώτη, με συγχωρείς, συγγνώμη. Α, είναι αργά για συγγνώμες. Πάντως, αν χρειαστείς κάποιον για να σε βοηθήσει... Αν χρειαστώ κάποιον να με βοηθήσει, δεν πρόκειται να σκεφτώ ποτέ εσένα, να είσαι σίγουρη γι' αυτό. Μην ήσυχη. Δεν το λέω για να σε κερδίσω, Φώτη. Δεν με ενδιαφέρει πια. Ερωτεύτηκαν, βρήκα τον άντρα που έψαχνα. Μπράβο. Χαίρομαι που βρήκες την ευτυχία. Χαίρομαι πάρα πολύ. Εγώ το μόνο που ψάχνω είναι η ηρεμία μου. Φώτη, δεν κατάλαβες. Τώρα μπορώ να σου μιλήσω, φίλη. Ξέρεις κάτι, αυτό δεν είναι αρκετό να με κάνει ούτε να ξεχάσω, ούτε να παραγράψω όλα όσα μου έκανες. Καλά, Φώτη. Όπως θέλεις. Παιδιά, ανησυχώ. Το πλοίο βουλιάζει άφταντρο. Και δεν έχουμε ούτε καπετάνιο. Εγώ πάλι νιώθω μια νιρβάνα, όπως τα έλεγε και η κυρία Ελβίρα. Αγαπώ τους πάντες και τα πάντα. Τα πουλιά, τα ζώα. Τον Νίκο. Ναι, ωραίες οι αγάπες, αλλά να δούμε τι θα τρώμε όταν θα απολυθούμε όλοι. Μην είσαι αρνητική. Ξεχνάς το τελευταίο μας χαρτί, Τη Λόλα. Ποια Λόλα, παιδί μου, σιγά μην έρθει η Λόλα. Τώρα που το φρόντιξε και ο Φώτης. Ακριβώς, εκείνη θα γίνει το αφεντικό. Πάρω μια ψαρόβαρκα, μωρό μου. Θα πάρω μια ψαρόβαρκα να πάω να βγω στην μπαρ. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Κάτι συμβαίνει, Ό,τι και να είναι να μου το πείτε, μην ανησυχείτε. Δεν πρόκειται να ταραχτώ. Χάρη στην πίστη μου έχω αποκτήσει ένα πολύ υψηλό επίπεδο ηρεμίας που δεν διαταράσσεται με τίποτα. Παρετήθηκε ο Φώτης. Πάψα μου η καρδιά μου, τα υπογλώσσια.
Άντε, Τζούλια, άντε, φέρτε υπογλώσσια. Μην ανησυχείτε, θα το ξεπεράσω. Θα το ξεπεράσω. Χάρη με τη βοήθεια του Θεού θα το ξεπεράσω. Καλού κακού, Τζούλια. Φέρε τα χάπια της πιέσεως, καλού κακού. Θα το ξεπεράσει, θα βρούμε. Θα το ξεπεράσω, κορίτσια, μην ανησυχείτε. Θα πάω να προσευχηθώ και θα τελειώσουν όλα. Πιάσει την απόχεση. Ωραία, μην ανησυχείτε. Όλα θα πάνε καλά. Πιάσει την απόχεση από κάτω, σου λέω. Την απόχεση, δεν μπορώ να σκύψω. Δεν τα χάπια. Να προσευχηθείς, να προσευχηθείς. Ελπίζω όχι για τελευταία φορά. Φάει τη γλώσσα σου, γρουσουζά. Όταν τον δω, τι θα του πω. Χαρά, έκανα ρήμα. Συγγνώμη που διακόπτω την έμπνευσή σου. Έλα, τι τρέχει. Ανησυχώ για το Φώτη. Δεν ξεκολλάει από το μυαλό μου. Σε 20 λεπτά. Καλά, δεν σε νοιάζει καθόλου, έτσι. Με νοιάζει, ρε Χαρά. Και πώς του το δείχνεις, καταλαβαίνεις σε τι κατάσταση θα βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Σε ένα τέταρτο, θα τον δω σε ένα τέταρτο. Τι γίνεται? Φεύγεις, Φώτη. Γιατί, παιδί μου, σου έδωσα τα πάντα. Είναι μια προσωπική απόφαση. Δεν φταίς εσύ, σίγουρα. Κρίμα. Τα ψάρευα με την ησυχία μου με εσένα πρόεδρο στο τιμόνι της εταιρείας. Τώρα τι θα τα κάνω τόσα καλάμια που αγόρασα. Να τα καβαλήσω. Εντάξει, τι να κάνουμε. Όλοι έχουμε προβλήματα. Αυτό είναι δικό σου? Ναι, δικό μου. Ναι, το σπίτι το. Το λέω μήπως έτσι φεύγοντας πάρεις κατά λάθος δηλαδή τίποτε πράγματα της εταιρείας. Τα έχω αγοράσει όλα με τα δικά μου τα λεφτά και είμαι συναισθηματικά δεμένος μαζί τους. Ναι, καταλαβαίνω. Το τηλέφωνο, ας πούμε. Παλιότερα το είχα στο γραφείο μου. Μην ανησυχείς, Αργύρη, δεν θα το πάρω, εντάξει. Και θέλω και πάλι να σου πω ότι πραγματικά λυπάμαι που φεύγω. Ποιος είπε ότι η ζωή είναι ωραία να του κάνω μήνυση? Τι έπαθες, ρε Χαρά, με το Φώτη? Σου είπα ότι θα του μιλήσω αργότερα. Προς το παρόν πρέπει να πάω να δω το Λεωνίδα, δεν το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή τόσο καιρό τον έψαχνα και βρέθηκε μπροστά μου, με πήρε τηλέφωνο αυτός. Προφανώς αυτό είναι ένα σημάδι. Εμένα κάτι δεν μ' αρέσει. Τι εννοείς? Πολύ εύκολα δεν εμφανίστηκε. Πώς είσαι σίγουρο ότι είναι ο Λεωνίδας? Από το τηλέφωνο σου μίλησε. Συγγνώμη, λες να μην καταλαβαίνω εγώ το Λεωνίδα? Δηλαδή, αν δεν ήταν ο Λεωνίδας, ποιος άλλος θα μπορούσε να είναι? Τι ξέρω. Πάντως τώρα έτσι που το αναφέρεις, νομίζω ότι η φωνή του ήταν λιγάκι περίεργη. Αλλά εντάξει, μωρέ, και σιγά. Εγώ έχω ακριβώς την ίδια φωνή με την Εύα, αποκλείεται. Πάντως πρέπει να δώσει μια εξήγηση στο Φώτη. Θα του πω συγγνώμη, τι ώρα είναι. Και νομίζεις ότι με ένα συγγνώμη θα σε συγχωρήσει? Κάνε αυτό που θες. Πήγαινε να βρεις τον Λεωνίδα. Χαρά, μείνανε 10 λεπτά. Θα έρθεις? Όχι. Δεν θέλω να τον δω. Καλά, εντάξει, θα σου τηλεφωνήσω. Γεια. Φιλάκια. Καλή τύχη. Καλώς τον. Αυτό ήταν. Παρατήθηκα. Τελείωσε. Ωραία. Χωρίστε. Για σένα είναι. Τι? Α, τα εισιτήρια. Ωραία. Μόλις τα έφερε το courier. Φώτη, είσαι σίγουρος ότι θέλεις να φύγουμε? Απόλυτα σίγουρος. Είναι το καλύτερο για όλους μας. Εγώ έτσι κι αλλιώς έτοιμη είμαι. Δεν χρειάστηκε ούτε να ξεπακετάρω. Αυστραλία, Αθήνα, Αθήνα, Κρήτη, τόσο αεροπλάνο. Ούτε αεροσυνοδός να ήμουν. Ωραία, θα φύγουμε μόλις έρθει το ταξί.
Θα πάρετε τα απαραίτητα μαζί σας και τα υπόλοιπα θα τα φέρω εγώ μεθαύριο που θα έρθω με το αυτοκίνητο. Εντάξει. Θέλω κι εγώ να φύγουμε. Αγάπη μου, αλήθεια, θες να φύγουμε? Ωραία λοιπόν. Πρέπει να σου πω κι εγώ κάτι. Σ' αγαπώ πάρα πολύ. Αγάπη μου. Και σε ευχαριστώ για αυτό που κάνεις. Γιατί ξέρω ότι είναι δύσκολο να αφήσεις το σχολείο σου, τους φίλους σου. Και το Μάνο. Ναι, και το Μάνο, βέβαια. Σίγουρα, έχουμε και το Μάνο. Αλλά να σου πω, σου υπόσχομαι ότι εκεί που θα πάμε θα είναι πολύ καλύτερα. Και μπορεί να βρεις και κανένα μανολιό πιο όμορφο από το Μάνο. Ανοίγω εγώ. Άστα, αγάπη μου, θα ανοίξω εγώ. Περίμενε. Εύα. Σου μοιάζω για Εύα? Όχι, απλά μου θύμισε μια φίλη μου που είναι bodybuilderού, είναι, μη φαντάζεσαι, δηλαδή ότι είναι έτσι. Το Λεωνίδα ψάχνεις, το λαλό, Περίμενε, να σου δείξω. Νάτος ο Λεωνίδας. Μισό λεπτό, φύγε. Γιατί? Φύγε, θέλω να πω κάτι αντρικά με τη Λόλα. Λόλα, λόλα. Χορεύουμε, Είσαι άρρωστος, αγόρι μου, είσαι βλάκας. Προχθές τη μάγισσα, παραδέχτηκες μπροστά μου, αχ, Λεωνίδα μου, ότι είσαι ο Λάλος, Το φαντάστηκες, αγόρι μου, παραλογίζεσαι γιατί είσαι σάικο. Όχι, δεν παραλογίζομαι καθόλου. Ακούστε αυτό, δώστε λίγη προσοχή. Αυτή εδώ είναι ο Λεωνίδας Λάλος. Είσαι τρελός, αγόρι μου, όλοι το ξέρουνε. Δώστε λίγο προσοχή και σε αυτό. Ό,τι και να κάνω, ό,τι και να αποφασίσω, η αλήθεια είναι μία. Είμαι ο Λεωνίδας Λάλος. Και αυτό το πράγμα δεν αλλάζει. Αυτό θα είμαι πάντα. Ναι! Και θύμισε μου και αυτός ο φίλος σου, μωρέ, πως δεν μπορώ να τον θυμηθώ, πώς τον λένε. Ο πρώην εραστής σου, φύγεσαι από εδώ, ο πρώην συνάδελφός σου, ο Φώτης, έφυγε για πάντα από τη High Five. Για πάντα. Τέλος. Φώτης, τέλος. The end. Δεν σε πιστεύω, λες ψέματα. Λέω ψέματα, Με πιστεύεις, δεν με πιστεύεις, είναι η αλήθεια. Ο πόλεμος δεν τελείωσε, τώρα αρχίζει. Μέχρι να σε καταστρέψω. Φύγε ρε, φύγε, θα σε αφήσω στο ξύλο. Θα με σ' αφήσεις, Αχ, συγγνώμη, δεν μ' αρέσει η βία. Λοιπόν, προσέξτε λίγο, παιδιά. Αυτή είναι η Λόλα που είναι ο Λεωνίδας Λάλος. Μπορεί να είναι Ξαντιά και ο Σουμπουρλή, αλλά είναι ο Λεωνίδας Λάλος. Μη σας τρομάζει. Μελάκι, πήγαινε στο δωμάτιο σου. Παπά. Πήγαινε στο δωμάτιο σου τώρα, σε παρακαλώ. Γιατί ήρθες? Θέλω να σου μιλήσω. Δεν θα πάρει πολλή ώρα. Εντάξει, αλλά μόνο μη μου μιλήσεις για τη Λόλα. Φώτη, η Λόλα δεν είναι καλά. Α, ναι, σοβαρά. Κρίμα. Εγώ πάλι με μια χαρά. Δεν φαίνεσαι μια χαρά. Εκείνη σε έστειλε? Όχι, μόνη μου ήρθα γιατί ήθελα να... Τι είναι αυτές οι κούτες? Φεύγω. Όχι, Φώτη, σε παρακαλώ, μη φύγεις. Ας πω, πες μου κάτι. Αν δεν άντεχες άλλο την πίεση, αν όλα σου πηγαίναν στραβά, αν η γυναίκα που αγαπούσες σε παράταγε στην εκκλησία, τι θα έκανες? Δεν θα ψάχνεις να βρεις έναν τρόπο να ξεφύγεις, να συνεχίσεις να ζεις τη ζωή σου ήρεμα? Ναι. Σε ευχαριστώ και αντίο. Μισό λεπτό. Έλα. Έλα ρε χαρά, είχες δίκιο. Δεν ήμουν εγώ. Ήταν αυτός ο βλάκας ο Γρηγόρης. Ναι, αλλά δεν μπορώ να σου μιλήσω αυτή τη στιγμή. Ναι, περίμενε. Δεν είναι μόνο αυτό. Μου είπε και ψέματα ότι ο Φώτης παραιτήθηκε. Είναι αλήθεια. Το ξέρω γιατί είναι σπίτι του. Τι? Δώσ' μου να του μιλήσω, σε παρακαλώ. Φώτη, η Λόλα θέλει να σου μιλήσει. Όχι.
Λέει όχι. Βάλε ανοιχτή ακρόαση. Θέλω να του μιλήσω. Δεν γίνεται να παραιτηθεί, λέμε. Φώτη, δεν γίνεται να παραιτηθείς. Τι κάνεις? Για μένα είσαι νεκρή. Κατάλαβες? Νεκρή. Τι θα κάνει? Έχω ένα βουνό τιμολόγια και κανένα να τα υπογράψει. Τζούλια σε καφλιά από High Five λέγεται, παρακαλώ. Το διευθυντή αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να σας μιλήσει, είναι σε meeting. Πάρτε αργότερα. Ευχαριστώ. Γρηγόρη, εσύ είσαι? Τι κάνεις εδώ? Ήρθα να δουλέψω. Το έσκασες από το ψυχιατρίο? Όχι, με άφησα να φύγω. Είμαι απόλυτα λογικός. Εγώ τον έβγαλα. Μετά το γάμο, τον πήρα σε συγγενείς. Μάνα και αδερφή μου και αγαπή εσύ. Αυτό λέμε τώρα. Στην εταιρεία κομμένα αυτά. Σωτήρα. Πού είναι κουμπάρα? Η κουμπάρα μιλάει με τον Αργύρη για το ποιος θα αντικαταστήσει το Φώτη. Ωραία. Αυτό σημαίνει ότι θα φυλάει το εγκόμιο του κουμπάρου της, Τώρα που έχεις και το απολυτήριο από το ψυχιατρίο στο βιογραφικό σου, ο κύριος Αργύρης θα πιστεί ότι είσαι ο κατάλληλος. Μετά από μια άυπνη νύχτα, η Λόλα επέστρεφε στην εταιρεία πιο αποφασισμένη από ποτέ. Η έκλειψη θα γινόταν το επόμενο βράδυ. Η Λόλα έπρεπε να προετοιμάσει το έδαφος. Ο Λάλος θα επέστρεφε γεμάτος ενέργεια να αναλάβει τα καθήκοντά του. Θα προσπαθήσω να του μιλήσω. Όταν θα είναι πιο ήρεμος. Ξέρω εγώ, θα προσπαθήσω να το ψήσω να μείνει στην εταιρεία. Χαίρομαι πολύ, η αντίδρασή του ήταν αναμενόμενη, ρε χαρά. Λόλα, θα μ' ακούσεις ένα λεπτό? Ο Φώτης φεύγει από την Αθήνα. Τι? Θα μου λείψει το σπίτι. Και εμένα. Ζήσαμε πολλά εδώ, Έχουμε αναμνήσεις. Τι ζωγραφιές στο τοίχο. Θα ζωγραφίσεις και εκεί που θα πάμε, αγάπη μου. Έλα εδώ. Όλα θα είναι μια χαρά, θα δεις. Φεύγει. Ναι. Έχεις δύο επιλογές. Ή πας από την εταιρεία, ή πας να αποχαιρετήσεις το Φώτη. Χρειάζομαι επιγόντως ένα διάδοχο. Παναγίτσα μου, βοήθησέ με. Ποιον να επιλέξω? Να επιλέξεις την Ναταλία. Νομίζεις ότι είναι η πιο κατάλληλη για αυτή τη θέση? Ναι, μπαμπάκα μου, ναι. Και πρέπει να αρχίσεις να με εμπιστεύεσαι, να μου αναθέτεις ευθύνες. Εσύ θα πάρεις τους δρόμους με το τροχόσπιτο και με τη μαμά, ήσυχα και ωραία, και εγώ θα μείνω εδώ να διευθύνω την εταιρεία. Τι λες? Δεν είναι ο Αργύρης αυτός που θα αποφασίσει. Ελάτε, θα αργήσουμε. Λοιπόν, έτοιμοι είμαστε, έτσι? Πάμε. Να προσέξεις, παρακαλώ. Ναι, θα προσέχω. Λοιπόν, κι εγώ σε αγαπάω. Εντάξει, Μελινάκη, πάρε και εσύ τη βαλίτσα σου. Και περίμενε, Φώτη. Τι θες εδώ? Ήρθα για να σε αποχαιρετήσω. Να μου αποχαιρετήσεις? Γιατί? Δεν φεύγω. Τι λες, αφού εμένα η χαρά μου είπε ότι... Όχι, έκανε λάθος η χαρά. Αφού η μικρή φεύγει. Ναι, φεύγει η Μελίνα με την Ειρήνη, πάνε μια βόλτα για λίγες μέρες. Θα μου λείψεις. Και συγγνώμη. Πότε δεν κρατάς το λόγο σου. Έχει δίκιο η μικρή. Παράτησες το παιδί μας και έχεις το θράσος να έρχεσαι και εδώ. Έτσι μου έρχεται. Για μη. Έχεις δίκιο, παιδί μου. Δεν αξίζει τον κόπο να ασχολούμαι μαζί της. Ναι. Α, φτάσατε. Ναι. Κατεβαίνουμε. Ναι. Ήρθε το ταξί. Λοιπόν, έλα. Πες αντίο στη Λόλα. Θα περιμένω εδώ να μιλήσουμε. Να μιλήσουμε? Όχι. Α, να μην ξεχάσω να σου δώσω και κάτι. Τι?
όπως φεύγεις, κλείσε και την πόρτα. Ο Φώτης ήταν πολύ πληγωμένος και αποφασισμένος. Η Λόλα δεν τον είχε ξαναδεί έτσι. Έβλεπε τον άντρα που αγαπούσε να φεύγει και πονούσε πολύ. Αυτή τη φορά το ένιωθε πως δεν υπήρχε επιστροφή. Η Λόλα ένιωθε εντελώς μόνη. Τώρα που ο Φώτης δεν ήθελε ούτε το όνομά της να ακούσει και η έκλειψη της επόμενης μέρας θα τη μεταμόρφωνε πάλι σε Λεωνίδα, η Λόλα πίστευε πως το μόνο πράγμα που θα μπορούσε να σώσει από τη ζωή της ήταν η θέση της στην εταιρεία. Η καημένη φιλενάδα μου έκανε λάθος και σε αυτό. Εν τω μεταξύ η μέρα της έκλειψης πλησίαζε. Δεν καταλαβαίνω πώς γίνεται μια έκλειψη. Ούτε κι εγώ. Έχει να κάνει με τον ήλιο. Να σου πω την αλήθεια, σκοτίστηκα για την έκλειψη. Αυτό που με καίει εμένα είναι ποιος θα αντικαταστήσει το Φώτη. Καλημέρα! Ήρθες επιτέλους. Λοιπόν, Ήρθε ως νέα πρόεδρος. Μην με ρωτήσετε για το γάμο και για τα προσωπικά μου, Ωραία, μην μας μιλήσεις για το γάμο. Με τον κύριο Αργύρη να μιλήσεις. ξέρεις ποιος θα αντικαταστήσει το Φώτη? Εγώ. Ούτως ή άλλως εξ αρχής ήμουν η πρώτη επιλογή του κυρίου Αργύρη. Τέλεια, τέλεια! Τι κάνετε εσείς εδώ? Κάνουμε κατάληψη. Είμαστε οι κουμπάροι. Α, σαν μαφία ακούστηκε αυτό. Έστω πως θέλεις. Και αυτό δεν είναι πια το γραφείο σου. Είναι το δικό μου γραφείο. Δεν σε κατάλαβα. Δεν έχεις καταλάβει ότι η High Five είναι οικογενειακή επιχείρηση. Τόσο καιρό αλώνιζες εδώ μέσα, αλλά τώρα... Τώρα! Τώρα ήρθε η στιγμή να το ακούσεις. Ποιο? Δεν μπορώ. Θα βάλω τα κλάματα από τη συγκίνηση. Λόλα Λάλου, απολύεσαι. Απολύεσαι. Yes! Γρηγόρη, ανάλαβε την εσύ. Μήπως θέλεις να σου δείξω τον δρόμο για την έξοδο? Μαντάμ! Ή να σε λέω καλύτερα, Μεσχέ. Και ποιος σου είπε σένα δηλαδή ότι απολύομαι? Εγώ. Εγώ, Λόλα. Ο νέος διευθυντής της High Five.